4 συν 2 καλεσμένους, δεν υπάρχει καμία γυναίκα στο ακροατήριο. Υποσχεθήκαμε λοιπόν ότι την επόμενη φορά θα γίνει το ακριβώς αντίστοιχο. Λοιπόν, μετά από αυτά που είπε και ο Νίκος Μουζέλης, ο οποίος εισήγαγε στην προβληματική της σημερινής μας συζήτησης, μόνο 2 λόγια θα ήθελα να πω στην αρχή. Νομίζω ότι όλοι μας γνωρίζουμε, όλοι σας γνωρίζετε, ότι η χώρα μας βρίσκεται σε όχι απλά ένα κρίσιμο σταυροδρόμι, στο πιο κρίσιμο σταυροδρόμι μετά το 1974. Μια μικρή εξαίρεση ίσως θα μπορούσε να κάνει κάποιος για το 1989. Αλλά η κατάσταση είναι, όπως ξέρετε, και εδώ είμαστε όλοι ενεργοί πολίτες, απίστευτα δύσκολα. Παρ' όλα αυτά, εμείς και στα 15 χρόνια που η παρέμβαση υπάρχει και λειτουργεί, πιστεύουμε ότι μπορούμε να κάνουμε την υπέρβαση με κάποιο τρόπο και ανιχνεύουμε ακριβώς τους δρόμους, και αυτός είναι ο ρόλος αυτής της σημερινής μας συζήτησης. Είναι ένα βήμα στα πλαίσια της πρωτοβουλίας παρέμβαση 2021 δηλαδή, 12 ιδέες και προτάσεις για την αναγέννηση της Ελλάδος. Βάλαμε το 2021 γιατί ξέρουμε ότι είναι πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα και αν δεν έχουμε λίγο χρόνο μπορεί να μας πιάσει πανικός. Είμαστε και λαός που έχει παρορμητισμό. Το 2020 ίσως να μας φαίνεται, που έχει και η Ευρώπη ένα πρόγραμμα μεταρρυθμίσεων λίγο πιο κοντά. Το 2022 δεν μας φαίνεται καθόλου καλά γιατί είναι 100 χρόνια από τη μικρασιατική καταστροφή. Και δεν θέλουμε με τίποτα. Προτιμούμε το 2021 γιατί είναι 200 χρόνια από την έκρηξη της ελληνικής απελευθερωτικής επανάστασης. Άρα ποιητικά το βάζουμε ως αναγέννηση. Λοιπόν, αυτή είναι η προβληματική και σε αυτό έχουμε ανάγκη και τη δική σας συμμετοχή και δράση, διότι σε αυτές τις στιγμές, ακόμα και σε αυτό το χώρο που λέγεται κοινωνία πολιτών, που έτσι κι αλλιώς στηρίζεται πάνω στην εθελοντική συνεισφορά, για να πάρεις, δηλαδή να πάρεις γνώση, εμπειρία κτλ., πρέπει να δώσεις. Σήμερα όλοι πρέπει να δώσουν όταν παίρνουν. Αυτό ίσως είναι το πρώτο και μεγάλο μήνυμα στο βάθος αυτής της αλλαγής που να κάνουμε ως χώρα. Δικαιώματα, υποχρεώσεις, και δικαιώματα και υποχρεώσεις έχουμε όλοι μας. Χρειάζεται πάντα να προωθούμε τα δικαιώματα, αυτό είναι το κύριο στις σύγχρονες δημοκρατικές κοινωνίες, αλλά υπάρχουν και ορισμένες υποχρεώσεις. Συμμετοχή, πολύ. Λοιπόν, απευθείας στην σημερινή συζήτηση, τη διαδικασία την είπε ο Νίκος Μουζέλης. Κάνουμε λοιπόν αυτή την καινοτομία που θα εφαρμόσουμε σε όλες τις υπόλοιπες εκδηλώσεις. 4 ερωτήσεις στην αρχή στους 3 πολιτικούς μας, με δίλεπτες απαντήσεις από τον καθένα. Σύνολο του πρώτου μέρους 30 λεπτά. Την επόμενη 1,5 ώρα θα είναι το κύριο θέμα της συζήτησης, που είναι μνημόνιο ένας χρόνος μετά. Ο κύριος Γκίκας Χαργκούβελης, και ως οικονομολόγος και ως καθηγητής, αν θέλει μπορεί να έχει ένα δίλεπτο να κάνει ορισμένα σχόλια στο πρώτο, θα είναι ο πρώτος στο δεύτερο μέρος και βασικό της εκδήλωσης, που αφορά μνημόνιο ένα χρόνο μετά. Παρότι τους ξέρετε όλους, νομίζω ότι έχει σημασία να τους παρουσιάσω τους καλεσμένους μας, έναν εν συντομία, και για ένα επιπλέον λόγο που θα πρέπει να αρχίσουμε να το εφαρμόζουμε και να το σκεφτόμαστε από εδώ καιρός, ότι στη σημερινή πάλι κατάσταση και στις επικείμενες κάποιες αλλαγές, αν για να σωθούμε χρειάζονται αλλαγές. Εκτός από τις ιδέες και τις δράσεις πολιτικής, μετράει λίγο και ο βίος. Λοιπόν, γι' αυτό ακόμα και αν τους ξέρετε τους καλεσμένους, εγώ θα πω 2-3 λόγια για τον καθένα. Δίπλα μου αριστερά, Ηλίας Μόσχαλος, τακτικός καθηγητής στο London School of Economics, διευθυντής του Ινστιτούτου Πολιτικών Υγείας και συνειδητής αυτού.
ένα από τα Ινστιτούτα και ομάδες πανεπιστημιακά του London School of Economics, που είναι γνωστά παγκοσμίως. Ο ίδιος έχει λάβει αρκετές φορές ιδιαίτερες διακρίσεις και έχει διατελέσει σύμβουλος πολλών κυβερνήσεων στο εξωτερικό. Βουλευτής της επικρατείας του Πασόκ. Γέλαγα, διότι σκεφτόμουν να πω χωρίς να έχει υπουργική εμπειρία ως τα τώρα, πράγμα που είναι ένα μεγάλο πλεονέκτημα. Λοιπόν, πάμε στο δεύτερο καλεσμένο. Δίπλα του είναι ακριβώς κατά το μυαλό μου στον κύριο Κωστή Χατζηδάκη, ο οποίος εκτός των άλλων πρόεδρος της ΟΝΕΔ, παλιά